Ένας κρατώντας την αγκαλιά. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Δεν έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Η μικρή Αναστασία έχει φυλακίσει την καρδιά του Σάκη Ρουβά. Για πρώτη φορά η κόρη του τραγουδιστή βρέθηκε στη συναυλία του και μόλις είδε τον μπαμπά της στη σκηνή, έτρεξε στην αγκαλιά του. Ο Σάκης Ρουβάς, συγκινημένος, χαϊδεύει τα μαλλιά και τις ψιθυρίζει. Μια σπάνια οικογενειακή στιγμή που χάρισε ο τραγουδιστής στους 5.000 θαυμαστές του στη συναυλία που έδωσε στην αρχαία Ολυμπία. Έχει σίδερα για να με φυλακίσει. Προστατευτικός μαζί της ο Σάκης συνέχισε να τραγουδάει ενώ η μικρή είχε κουρνιάσει στην αγκαλιά του. Την τρυφερή οικογενειακή στιγμή μεταξύ μπαμπά και κόρης παρακολουθούσε από τα παρασκήνια η Κάτια Ζιγούλη με εμφανή τα σημάδια της εγκυμοσύνης. Δεν έχει σίδερα η καρδιά σου να με κλείσει. Μια μαγική βραδιά για τους θαυμαστές του Σάκη Ρουβά. Ο τραγουδιστής αφιέρωσε τη συναυλία στις γυναίκες της ζωής του, την Κάτια και την κόρη του, ενώ δεν χάλασε το χατήρι στους θαυμαστές του, μένοντας μισή ώρα παραπάνω στη σκηνή από ό,τι ήταν προγραμματισμένο. Μετά από πολύ καιρό, η Μαριλένα Παναγιωτοπούλου